Θα πεις μόνο την αλήθεια. Τι? Ορκίζομαι να πω την αλήθεια. Και μόνο την αλήθεια. Ωραία. Το χέρι μου στο Ευαγγέλιο. Λοιπόν, μου χάμισαν τα χέρια. Τώρα! Τα φέωρα! Η γυναίκα του πάει για ψάλια και μου κερατώνει για μένα. Ναι, μ' αγαπάει. Τώρα εμένα αγαπάει γιο. Έλα μωρά! Και τε βγες από το παιχνίδι. Πάμε. Θα πεις την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ορκίζομαι σήμερα κιόλας εδώ σε αυτό το δικαστήριο να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Στο χέρι μου στο Ευαγγέλιο. Λοιπόν, η γυναίκα μου έλεγε ότι πάει για χρόνια. Και το βράδυ γυρνάγε γεμάτο ψηφιές. Μου έλεγε ότι πάει να ψωνίσει για το παιδί και ερχόταν γεμάτο στριγκάκια. Ναι. Άρα το παιδί φορά τη σφιγγάκια. Μου λέει ότι πάει για μπάνιο και θάλασσα τώρα και με κεράτωνε με έναν άλλον που μένει στο Λονδίνο. Πώς το λέγουμε? Εδώ κοντά. Πακιστανός ήτανε. Και αυτός που κάνει το πολιτή. Ναι. Και μόλις το πήρα συνείδηση εγώ, το μάτι μου πήρε φωτιά. Ωραία. Το μάτι! Κυρίες και κύριοι, αυτό που συμβαίνει είναι συγκλονιστικό! Ρε, σε κεράσανε! Ναι! Ναι! Με κεράσανε η κόμενά μου, έχεις πρόβλημα! Άντε τώρα! Με κεράσανε η κόμενά μου, έχεις πρόβλημα! Πάμε. Καθίστε κάτω να περάσετε οι χαρούμενοι. Κάσε κάτω! Όχι, δεν θέλω! Μπροστά πάω! Εσύ πανητική! Κάσε κάτω! Δεν πάω να κάνει! Πάμε. Μωρό μου κάνεις λάθος! Για πες! Ό,τι να είναι. Κάνεις λάθος, μωρό μου, κάνεις λάθος! Κάνεις λάθος, μωρό μου, κάνεις λάθος! Κάνεις λάθος! Αφού μου έλεγες ότι πας για ψώνια και έρχομαι γεμάτο ψυχίες. Ναι, δεν θέλω τώρα! Δεν θέλω! Τι είπα στα δέντρα! Ναι, σε ποια δέντρα! Έφυγε στα μάτια! Πάμε! Γιατί έλεγες εσύ, έλεγες μάρα μου, εγώ θα κάνω τους παιδιά πένα και με τελώνεσαι και την εσύ σιγά το πένα μου, εμείς είμαστε business, θα το πέσουμε σαν αέρες. Μέρος! Αν θέλεις κοινά μου υπάρχουν κάθε άλλο οι που κάνουν πορτοκάλια. Ναι, αυτής που κλαίει, για να σας πω, το κάνω να κοινά μου. Είσαι κι αυτό το καστελίο. Ήταν πιασμένοι! Έχει την καρδιά του.